την οποία θα πρέπει να καλύψει τον Νοέμβριο και Δεκέμβριο. Όμως τα μέτρα στα οποία υπολόγιζε το Υπουργείο Οικονομικών, ήδη τα τέλη κυκλοφορίας, η υπεραίωση και οι φόροι επί των ακινήτων, δεν αναμένεται να συγκεντρώσουν περισσότερα από 1,7 δισεκατομμύρια. Έτσι, στο Υπουργείο Οικονομικών γίνονται συνεχώς οι σκέψεις με θέμα τη νέα κατάσταση που δημιουργείται για τον προϋπολογισμό του 2011, αλλά και τα νέα μέτρα που θα επιβληθούν του χρόνου, με πρώτες τις αλλαγές στο ΦΠΑ που θα αποφέρουν 1 δισεκατομμύριο ευρώ στα ταμεία, τους κάθε φόρους σε ακίνητα, αφαίρετα και ημιυπέθηκους που υπολογίζονται στα 1,7 δισεκατομμύρια και ακολουθούν η αλλαγή στον τρόπο φορολόγησης του πετρελαίου θέρμανσης, η φορολόγηση με τεκμήρια, η έκτακτη εισφορά που θα επιβληθεί στις κερδοφόρες επιχειρήσεις και η αδειοδότηση των τυχερών παιχνιδιών. Πάμε εδώ στον Ηλία Σιακαλιάρη. Ηλία, καλησπέρα. Έχουμε έναν αγώνα δρόμου βέβαια σε εξέλιξη για την εκτέλεση του προϋπολογισμού και είναι βέβαια ένας αγώνας με πολλούς θεατές, έτσι, τους επενδυτές, ποιους άλλους. Πολύ σωστά. Σία, το κακό είναι ότι το ελληνικό αδιέξοδο ξαναβγαίνει στην επιφάνεια σε μια συγκυρία που οι παγκόσμιες αγορές περιμένουν με τεντωμένα νεύρα τον παραδοσιακό σεισμό του Νοεμβρίου. Και μάλιστα σε μια συγκυρία που αναβιώνει η ανασφάλεια για όλη την ευρωπαϊκή περιφέρεια. Η Ιρλανδία αντικρίζει λιτότητα 2 φορές πιο έντονη ως προοπτική. Στην Πορτογαλία η κυβέρνηση δεν περνά καθόλου καλές μέρες. Μάλιστα εκεί επιστρατεύτηκε και ο κινέζικος